Ανταναρκέψαν οι κρυφοί, ανέμοι και φυσούσαν, κι αρκίνησεν εις την τουρτσάν να κρυφοσυννεφκιάζει, και που τες 4 μερκές τα νέφη εκουβαλούσαν, ώστε να κάμουν των καιρών να αρκεύκει, να στιβάζει. Ίσες γιανοί χανούλοι τους, κι Κύπρου του κρυφών της. Μες τους ανέμους τους κρυφούς, ίσεν το μερτικόν της. Κι αν τα νεφάνιν η στραπή, εις του μοριά τα μέρη, και ξάπλωσεν κι ακούστηκεν παντού η μπουμπουρκά της, κι ούλα ξυλαμπρατζήσασι, και θάλασσα και ξέρει, ίσες γιανοί χανούλοι τους, κι Κύπρου τα κακά της. Εκάλεσεν ο Μουσελίμαγας τον Αρχιεπίσκοπον Κυπριανόν μες στο Σαράι και λέει και λαλεί του: Πασπίσκοπε Κυπριανέ, μιλέτ πασί του τόπου, εγύρεψα σε να σου πω πως είμαι προσταμένος από την πόρτα και κρατώ στο χέρι μου φερμάνι πως έχω μυάλι μπροσταήν που το ψηλό διβάνι. Τα κοντολόιν τους Ρωμιούς, τους μυάλους του τόπου, να τους συνάξω μόνο μιας και να τους σκοτώσω, να με χαρίσω προεστού ζωήν μη τεπισκόπου και ό,τι λοής θάνατον θελήσω να τους δώσω. Κάμες γιαν σε προστάσουσιν που το ψηλό διβάνι και κάψε μας, για κρέμας μας, για κόψε τον λαιμόν μας. Θέλουμεν όμως να μας πεις, ίνταν το φταίσιμόν μας. Να μεν αρνιέσαι, επίσκοπε, κι εσείς οι καλοήροι, είσαι τα ανθρώπους στα χωρκά χαρτιά να φτιαμοιράζουν, να αρματωθούσιν οι Ρωμιοί, να ανούλοι τους χαζίριν και με τον πρώτο λόγο σου να αρτσέψουν, να μας φάσουν. Μουσελίμαγα, είπα σου και λαλό σου, που τούτα ούλα που λαλείς εν καθαρή καρκιά μας. Και πίστεψε, η δεκανού, το κρίμα στο λαιμό σου. Μπορεί και να καμιά δουλειά που έγινε κρυφά μας. Πίσκοπε, ό,τι γνώμη μου ποτέ δεν την αλλάσω. Κι όσα κι αν πεις, με θα ρευτείς πως να σου πιστέψω. Έχω στο νου μου, πίσκοπε, να σφάξω, να κρεμάσω κι αν μπορώ που τους Ρωμιούς την Κύπρο να παστρέψω. Κι ακόμα, αν εμπόρια τον κόσμο να γυρίσω, ήταν να σφάξω τους Ρωμιούς, ψυχή να μεν αφήσω. Η Ρωμιοσύνη εν φιλή συνόκερη του κόσμου, κανένας δεν ευρέθηκεν για να την εξυλείψει. Κανένας, γιατί σέπιτην που τάψει ο Θεός μου, η Ρωμιοσύνη εν να χαθεί, όντας ο κόσμος λείψει. Η Ρωμιοσύνη εν να χαθεί, όντας ο κόσμος λείψει. Σφάξε μας ούλους κι ας γεννεί το γέμα μας αυλάτσιν, κάμε τον κόσμο ματσεγιόν και τους Ρωμιούς τραούγια, αμάξερεν ποσίλαντρον, όντας σκοπή καβάτσιν, τριγύρου του πετάσουν 400 παραπούγια. Τον ίν, αντα να τρώει τη γην, τρώει τη γη θα αρκέται, μα πάντα τσίνον τρώεται και τσίνον καταγέται.